Είμαι στη Γερμανία, είμαι στο σπίτι του Κάι και της Άντχε πάλι. Είχα παραγγείλει ένα λάστιχο να έρθει εδώ και επί της ευκαιρίας είπα να δω και λίγο το φρένο, το πίσω που μάγκωσε, και τώρα θα παίξει πολύ τρίψιμο με αντισκουριακό και γυαλόχαρτο, γρασάκι, και θα πάνε όλα πίσω στη θέση τους. Αυτό συνέβη από εκτεταμένη χρήση, εννοείται. Το μηχανάκι έχει 160.000 χιλιόμετρα πάνω, δεν έχει βγει ποτέ αυτό το κομμάτι να καθαριστεί, και είχα την εντύπωση ότι είναι κάτι εδώ μέσα, αλλά το πετάλι κάθε φορά που το πάταγα γινόταν όλο και πιο σκληρό. Θα τα καθαρίσω, θα τα βάλω όλα πίσω και θα δω πως πάει. Αύριο φεύγω από το σπίτι του Κάι και της Άντχε και πάω προς Γαλλία. Επικοινώνησε μαζί μου ο Τζέρεμι και με ρώτησε πότε θα πάω Γαλλία. Του είπα σε λίγες μέρες θα είμαι εκεί, και το παιδί προσφέρθηκε να μου βρει διαμονές, να μου βρει μοτοσυκλετιστές να με πάνε σε ωραία μέρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Τζέρεμι. Ανυπομονώ να σε γνωρίσω από κοντά. Τώρα είναι 7.30 και πάω προς την Βαλενσιάνα, μια μικρή πόλη στη Γαλλία που με περιμένει η Κριστίν, μια μοτοσυκλετίστρια την οποία μου σύστησε ο Τζέρεμι. Είμαι στο σπίτι της Κριστίν. Η γυναίκα πραγματικά είναι ένας θρύλος. Μου δείξε κάποια βιντεάκια από τα ταξίδια της. 1986, Ιουγκοσλαβία, ράλι γυναικών, Αλγερία και τέτοια πράγματα. Ήδη έχουμε αρχίσει στα quatre fromage και στα κύρνα που πούμε εδώ πέρα. Αρχίσαμε. Εδώ είμαστε, σε νεκροκεφαλή ποτηράκι. Nice to meet you, Christine. I'm very glad to be here. Again this thing. Okay, you have to tell me again what is this. Είμαι στην πόλη Σόλρε Λε Σατό. Είμαι με την Χριστίνα και εξερευνούμε εδώ τα βόρεια της Γαλλίας.
Λοιπόν, εδώ είμαστε στο Vimy Ridge, ένα μεγάλο μνημείο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και εδώ υπάρχουν διάφορα πράγματα να δεις. Ένα μνημείο για τους νεκρούς του Μαροκινού τάγματος που πέθαναν εδώ. Και ένα μεγάλο μνημείο για τους Καναδούς. Λοιπόν, το μνημείο του Vimy βασικά βρίσκεται σε καναδικά όρια. Και αυτή είναι η γραμμή που περνάς Καναδά. Δεν θες βίζα, δεν θες τίποτα, απλά να έρθεις μέχρι την Vimy. Επί Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου η κορυφογραμμή πάνω από την πόλη του Vimy ήταν πάρα πολύ σημαντικό σημείο, και εδώ για πρώτη φορά ενώνονται 4 τάγματα Καναδών και πολεμούν μαζί για 4 συνεχόμενες μέρες μέχρι να αποθήσουν τους Γερμανούς. Εδώ πέθαναν πάρα πολλοί Καναδοί, Μαροκινοί, και έτσι φτιάχτηκε ένα μνημείο από έναν Καναδό λήπτη και αρχιτέκτονα, για να θυμίζει τις απώλειες που είχαν οι Καναδοί τότε. Η περιοχή είναι γεμάτη εκρηκτικά που δεν πυροδοτήθηκαν. Βασικά όσα πυροδοτήθηκαν έχουν φτιάξει αυτούς τους κρατήρες μέσα εδώ γύρω από το μνημείο, και όσα δεν πυροδοτήθηκαν θα πυροδοτηθούν από τα αρνιά. Εδώ η περιοχή της μάχης του Vimy είναι τεράστια. Υπάρχει και το σχετικό κομμάτι που διατηρείται όπως ήταν τα χαρακόμματα τότε. Φυσικά αυτά τώρα είναι high class, να πούμε. Είμαστε στο χωριό Mont Saint-Éloi. Το χωριό βρίσκεται πάνω σε ένα μικρό λόφο, έξω και το Mont, και ο παλιός του ναός έχει καταστραφεί από τον πόλεμο και στέκεται εδώ μόνο η όψη του. Πολύ μικρό χωριό εδώ το Mont Saint-Éloi, και ο ναός του φαίνεται από χιλιόμετρα μακριά, γιατί είναι πάνω στο λόφο, εννοείται. Ναι, λοιπόν, συνεχίζουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Η εκκλησία του χωριού Αμπλέν χτίστηκε το 1505 και ήταν αφιερωμένη στον Άγιο Νάζαρε, και το 1908 ανακηρύχθηκε μνημείο πρώτου βαθμού στη Γαλλία. Το 1914 οι Γερμανοί πήραν το χωριό και το μετέτρεψαν σε ένα φρούριο. Οι Γάλλοι, για να το πάρουν πίσω, έπρεπε να το βομβαρδίσουν, και από τότε η εκκλησία παραμένει ένα ερείπιο. Πού είμαστε? Είμαστε Παναγία του Λορέτ, και είναι ένα τεράστιο νεκροταφείο Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και ήρθαμε να το συγχαρούμε. Το
Το κημητήριο καταλαμβάνει μια έκταση 25 εκταρίων και έχει πάνω από 40.000 πτώματα. Τα μισά έχουν δικούς τους τάφους, ενώ τα άλλα μισά είναι χωρισμένα σε 7 διαφορετικά οστεοφυλάκια. Δυστυχώς η εκκλησία ανακαινίζεται, δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Και εδώ είναι φτιαγμένο και ένα μνημείο αφιερωμένο στην ειρήνη. ...580.000 άνθρωποι μόνο στην περιφέρεια του Νορ-Pas-de-Calais. Πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, πάντα είναι αυτό. Εδώ υπάρχουν Εγγλέζοι, Γάλλοι, ακόμα και οι Γερμανοί στρατιώτες. Είναι όλοι αλφαβητικά γραμμένοι, ο ένας δίπλα στον άλλον. Το μνημείο είναι τεράστιο εδώ μεταξύ. Bye bye! Στο μικρό χωριό Ρωμάνι και εδώ έκανα μια μικρή στάση σε ένα μουσείο εξαιρετικό, πολύ μικρό και γενικά άγνωστο για τους περισσότερους. Είναι ένα μουσείο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο Ζαν Πολ, ο οποίος έχει το μουσείο, συλλέγει αυτά τα αντικείμενα από μια ακτίνα 5 χιλιόμετρων εδώ και 42 χρόνια. Στις ανασκαφές και στις έρευνες που έκανε είχε βρει ορίγματα με νεκρούς, γενικά βρήκε πάρα πολλούς νεκρούς. Τους περισσότερους υπήρχαν στοιχεία για να τους αναγνωρίσουν. Λοιπόν, σε αυτό το μουσείο υπάρχουν αυτά τα εκθέματα, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι 100 χρονών. Πάνε 100 χρόνια από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Λοιπόν, ο Ζαν Πολ μου είπε ότι άμα θέλω μπορώ να αγγίξω ό,τι θέλω. Φλασκιά, ξυφολόχες που βρήκε, είναι και πολλές. you? Fine, and you? I'm good. Yes. Like a paradise in here. Λοιπόν, εδώ είμαστε, περίπου 40 χιλιόμετρα μακριά από την Verdun. Είμαι με τον Jean-Louis
So we had already a lot of wine, Little wine. and I had some beers, some fantastic cheese. Cheese, yes. Fantastic Ah, cheese. yeah, 4 kinds of cheese over there. The 13th today of July, and it's the Independence Day of France. You can see the fireworks. No, you cannot see because it's finished now. Yeah, now it's finished, but It's too late. we could see the fire. Yes, just a little bit. Yeah, Yes, yeah. look at. Yeah. Very far in the Yes. distance. And tomorrow is the Independence Day, but the fireworks started from tonight. Yeah. So we are here with Jean-Louis enjoying dinner and cheese and some wine. And thank you very much. Yes. Again. I'm very proud too. Η οποία Verdun ήταν ένα από τα μεγαλύτερα πεδία μάχης του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, και η Verdun ήταν περικυκλωμένη από αυτά τα φρούρια, τα οποία φρούρια είχαν χτιστεί το 1870, αφού η Γαλλία είχε χάσει τον πόλεμο με την Πρωσία και είχε χάσει κάποιο έδαφος. Έτσι χτίστηκαν αυτά τα φρούρια για να προσέχουν το νέο σύνορο. Τότε δεν χρειάστηκαν, αλλά 40 χρόνια αργότερα, στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, τα φρούρια επαντρώθηκαν για να αμήνουν το σύνορο της Γαλλίας. Η περιοχή τώρα είναι γεμάτη δέντρα, αλλά στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο υπάρχει φωτογραφία πώς ήταν η περιοχή. Η περιοχή ήταν τελείως γυμνή, καθόλου βλάστηση, και γεμάτη κρατήρες από τα βλήματα και τις βόμβες που έπεφταν τότε. Λοιπόν, είμαστε στο χωριό Fleury de Douaumont. Εδώ ήταν το χωριό Fleury, ένα ειρηνικό μέχρι τότε χωριό, αλλά στον Πρώτο Παγκοσμίο Πόλεμο, 21 Φεβρουαρίου, το χωριό εκκενώνεται. Οι Γερμανοί χτυπούν την περιοχή με βλήματα και μπορείς κάποιος να δει το πόσα πολλά βλήματα έχουν πέσει σε αυτή την περιοχή. Όλοι αυτοί οι κρατήρες, τα βαθουλώματα, είναι από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, από βλήματα που έπεσαν εδώ στην περιοχή. Εδώ σκεφτείτε ότι εδώ ήταν το χωριό. Το μόνο που παραμένει πλέον σαν μνημείο είναι μια μικρή εκκλησία. Γύρω γύρω υπάρχουν αυτές οι μικρές, τα μικρά μνημεία που δείχνουν πού ήταν το κάθε τι στο χωριό. Εδώ ήταν μια φάρμα. Εδώ ήταν το αρτοποιείο, baker, boulangerie. Wine grower. Δεν υπάρχει τίποτα. Το χωριό εξαφανίστηκε. Αφού επισκεφτήκαμε το μουσείο της Verdun, για τη μάχη της Verdun, ήρθαμε στο στεοφυλάκιο Douaumont. Εδώ είναι ένα τεράστιο μνημείο για τους νεκρούς της μάχης του Verdun, και σε αυτό το στεοφυλάκιο φυλάσσονται τα λείψανα περίπου 40.000 στρατιωτών. Είναι δωρεάν να μπεις μέσα,
Αλλά δεν μπορείς να πας στα λείψανα. Τα λείψανα φαίνονται από αυτά τα μικρά παραθυράκια που υπάρχουν. Το πρόβλημα με το φρένο εξακολουθεί να υπάρχει. Ξαναβγήκε η πίσω δαγκάνα, καθαρίστηκε. Εδώ το πρόβλημα είναι μεγάλο γιατί δεν έχει μείνει υγρό μέσα. Λογικά επειδή έχει λεπτύνει πάρα πολύ ο δίσκος και ήταν και πολύ λεπτά τα τακάκια μου, υπερθερμενόταν το υγρό, μου κόλλαγε το φρένο, μου κόλλαγε το CBS. Ναι, θα πρέπει να βρω υγρό να το αλλάξω. Έχουν βγει όλες οι ασφάλειες του ABS που έχουν σχέση με το ABS και ο λόγος είναι ότι μπας και είναι κολλημένο το ABS. Γνώρισα και τον Μόρις, ο οποίος με πέταξε με τη μηχανή του σε ένα βενζινάδικο για να πάρω άλλο υγρό φρένο, αλλά δεν είχε αυτό το βενζινάδικο. Και σήμερα είναι Σάββατο. Είμαι στη Βερντούν. Ήρθα στο κάμπινγκ εδώ της πόλης και άμα βρω αύριο υγρό το φρένο και το φτιάξω, θα συνεχίσω. Αλλιώς μάλλον θα κολλήσω εδώ μέχρι την Τρίτη, γιατί σήμερα είναι η μέρα ανεξαρτησίας της Γαλλίας, αύριο είναι Κυριακή και τη Δευτέρα είναι αργία. Άρα πάμε για Τρίτη.